576, να διαβάσουμε με τη χάρη του Κυρίου μας το ρο κάπα σίγμα ψαλμό 126, ψαλμός του Δαβίδ, σελίδα 576, 126 ψαλμός. Ότε ο Κύριος επανέφερε τους εχμαλώτους της Σιών, είμεθα ως οι ονειρευόμενοι. Τότε ενεπλίστη το στόμα ημών από γέλωτος και η γλώσσα ημών από αγαλιάσεως. Τότε έλεγον μεταξύ των εθνών, μεγαλεία έκαμεν δι' αυτούς ο Κύριος. Μεγαλεία έκαμεν ο Κύριος δι' ημάς, ενεπλίστη μεν χαράς. Επίστρεψον, Κύριε, τους εχμαλώτους ημών, ως τους χυμάρους εν τον νότο. Ισπύροντες με τα δακρύων, εν αγαλιάσει θέλουσι θερήσει. Ώστις εξέρχεται και κλαίει βαστάζων σπόρων πολύτιμων, ούτως βεβαίως θέλει επιστρέψει εν αγαλιάσει βαστάζων τα χειρόβολα αυτού. Αμήν. Ένας ψαλμός, ένα κομμάτι από το Λόγο του Θεού, το οποίο ήταν για τότε, για το λαό Ισραήλ, ήταν για τον εκλεκτό τότε λαό του Θεού, για την εκκλησία της Παλαιάς Διαθήκης, την Σιών, και επειδή ο Λόγος του Θεού είναι για πάντοτε και μένει στον αιώνα, είναι και για μας σήμερα το πρωινό, αδελφοί. Απευθύνει ο Θεός το Λόγο Του απόψε σήμερα το πρωί σε μας που ακούμε το Λόγο του Θεού. Είναι για κάθε έναν που ακούει και πιστεύει το Λόγο του Θεού. Τότε υπήρχαν πιστοί άνθρωποι οι οποίοι αγαπούσαν και ελπίζαν στο Θεό και εδέοντος αυτόν, και ο Θεός πράγματι έκανε σύμφωνα με το σχέδιό Του αυτή την μεγάλη επιστροφή του λαού, των εχμαλώτων, τους επέστρεψε και πάλι στη Σιών, και καθώς ο Λόγος του Θεού εδώ μας λέει, τότε ήμασταν ως οι ονειρευόμενοι. Και πράγματι εμείς όσοι έχουμε βρεθεί, έχουμε ζήσει επιστροφή αδελφών μας στην Εκκλησία, έχουμε ζήσει αυτή τη χαρά, αυτή την αγαλίαση, αυτό το γέλιο της ψυχής. Και δεν είναι μόνο αυτοί οι οποίοι εμείς είδαμε, αλλά είμαστε και εμείς οι οποίοι απολαύσαμε την επιστροφή την οποία ο Θεός έκανε στη ζωή μας και είδαμε τη χαρά μέσα στην Εκκλησία. Και αυτό έγινε τότε, γίνεται, αδελφοί, ανά τους αιώνες, και γίνεται και σήμερα, και έρχεται ο Λόγος του Θεού να μας πληροφορήσει ότι ο Λόγος αυτός είναι για μας σήμερα το πρωί. Τότε έλεγαν μεταξύ των εθνών, μεγαλεία έκανε για αυτούς ο Κύριος. Μεγαλεία έκανε ο Κύριος δι' ημάς και γεμίσαμε με χαρά. Βεβαίως, για να εκπληρωθεί ο Λόγος του, εργήσουμε στο σχέδιο του Θεού και στο θέλημα του Θεού. Και εδώ βλέπουμε ο Λόγος του Θεού να μας δίνει, αδελφοί, τις οδηγίες του και τις προτροπές του. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι όταν βλέπουμε το χέρι του Θεού να ενεργεί, και βλέπουμε, αδελφοί, και πρόσφατα βλέπουμε τουλάχιστον στην Εκκλησία τη δική μας, αυτή που εμείς ζούμε, βλέπουμε αδελφούς να επιστρέφουν από την εχμαλωσία. Και αυτό είναι μία αρχή.
Είναι ένα ξεκίνημα σε αυτό το οποίο ο Θεός έχει να κάνει. Και γιατί λέω δεν επέστρεφε πάντα ο Θεός? Πάντα επέστρεφε. Αλλά αδερφοί μου αγαπητοί, αναμφισβήτητο είναι και κανένας δεν μπορεί να το αμφισβητήσει ότι βρισκόμαστε στις έσχατες ημέρες των εσχάτων ημερών. Και τώρα το έργο του ο Θεός θα το κάνει με πολύ μεγάλη δύναμη. Και ποια είναι η προτροπή? Τι βλέπουμε ότι έκαναν εκείνοι τότε? Ξεκίνησαν να δέονται και να προσεύχονται στον Κύριο. Μα αφού βλέπουμε ότι ο Κύριος επέστρεψε, επιστρέφει τους εχμαλώτους, τώρα χρειάζεται να ξεκινήσουμε, αδελφοί, να εντείνουμε τον αγώνα μας. Αυτόν τον αγώνα που πάντοτε πρέπει να, τον αγώνα που πρέπει να βρισκόμαστε, είναι καιρός να εντείνουμε αυτόν τον αγώνα και καθώς βλέπουμε το Λόγο του Θεού, να κάνουμε και εμείς το ίδιο. «Επίστρεψον, Κύριε, τους εχμαλώτους ημών ως τους χυμάρους εν τον νότο». Δεν μας φτάνει ότι είδαμε έναν, δύο, τρεις, τέσσερις να επιστρέφουν. Θέλουμε να φέρεις πολλούς, Κύριε. Θέλουμε να τους φέρεις όλους, Κύριε. Θέλουμε να τους δούμε να έρχονται όπως όταν κατεβάζουν οι χύμαροι, οι ξεροί χύμαροι, όταν εσύ κάνεις τον ιετό σου. Και είναι γεγραμμένο ότι εν το καιρό της οψίμου βροχής, όταν βλέπουμε να έρχεται βροχή, εμείς να ζητάμε από τον Κύριο ιετό. Πιο πολύ θέλουμε, Κύριε. Τους θέλουμε όλους να τους δούμε στην Εκκλησία Σου. Και ακόμα ο Λόγος του Θεού μας δίνει σοβαρές οδηγίες και προτροπές. «Ισπύροντες με τα δακρύων, εν αγαλιάσει θέλουσι θερίσι». Δηλαδή, «Όστις εξέρχεται και κλαίει βαστάζων σπόρων πολύτιμων, αούτος βεβαίως θέλει επιστρέψει εν αγαλιάσει βαστάζων τα χειρόβολα αυτού». Δηλαδή, δεν αρκεί να προσευχόμαστε. Πρέπει να προσευχόμαστε. Να δεόμαστε. Αλλά θέλει και κάτι ακόμα. Κάτι το οποίο εμένα μου χρειάζεται, μου λείπει. Θεωρώ και πιστεύω ότι είμαι ελλιπής. Και πιστεύω ότι όλοι και πάντοτε θα το έχουμε ανάγκη. Χρειαζόμαστε, αδελφοί, αυτή την καρδιά στην οποία ο Θεός έρχεται και κατοικεί. Και όταν ο Θεός κατοικεί σε μία καρδιά, μέσα στον άνθρωπο, και όταν λέω κατοικεί, είναι σε διαρκή παρουσία Θεού, τότε δεν μπορεί παρά ο Θεός άμεσα να ακούει και άμεσα να ενεργεί. Και αυτή η καρδιά είναι, γίνεται θρόνος Θεού, έτσι όπως μας λέει ο Λόγος του Θεού. Ο Θεός κατοικεί εν υψηλής και εν αγίω τόπο, αλλά και στου συντετριμένου την καρδιά και του ταπεινού το πνεύμα. Άρα τι χρειάζομαι? Χρειάζομαι ο Κύριος να γεμίσει την καρδιά μου με αγάπη, να με βοηθήσει να είμαι πάντοτε συντετριμένος στην καρδιά, πάντα η καρδιά μου να είναι μαλακιά, για να μπορεί μέσα από αυτή την καρδιά να βγαίνουν δάκρυα. Γιατί εδώ ο Λόγος Θεού μας λέει ότι όποιος βγαίνει και κρατάει σπόρο πολύτιμο για να σπείρει, κλαίει δηλαδή έχει καρδιά συντετριμένη και καρδιά που αγαπάει, δεν μπορεί παρά βεβαίως να επιστρέψει κρατώντας τα χειρόβολα αυτού. Αυτός είναι ο Λόγος του Θεού, αδελφοί μου αγαπητοί. Και αν θέλουμε, που θέλουμε είναι σίγουρο αυτό, να δούμε τους δικούς μας, να δούμε τα παιδιά μας, να δούμε τους γονείς μας, να δούμε τα αδέρφια μας, τα κατασάρκα, τους συγγενείς μας που αγαπάμε, τους φίλους μας και τους ανθρώπους οι οποίοι, με τους οποίους έχουμε ζήσει και έχουμε δει στον κόσμο αυτό και τους αγαπάμε και προσευχόμαστε για αυτούς, αν θέλουμε να τους δούμε, αδελφοί, να μπαίνουν μέσα στην Εκκλησία, αν θέλουμε να ολοκληρώσει ο Θεός τις οικογένειές μας, εκείνο το οποίο πρώτα απ' όλα χρειάζεται
να καταλάβουμε και να ζητήσουμε από το Θεό, διότι δεν είναι εύκολο να πω ότι εγώ θα συντρίψω την καρδιά μου, γιατί δεν μπορώ να το κάνω. Πρέπει να εξητήσω από το Θεό να μου χαρίσει καρδιά συντετριμένη και ταπεινωμένη. Κύριε, χάριζε μου πάντοτε. Γιατί τότε θα βρίσκω χάρη ενώπιον σου και τότε θα μπορεί μέσα από αυτή την καρδιά, όταν προσεύχομαι για έναν άνθρωπο τον οποίον θα αγαπάω, γιατί εσύ θα μου έχεις γεμίσει την καρδιά με αγάπη, και είναι, αδερφοί, αναγκαίο να εξητήσουμε από τον Κύριο. Ίσως θα έλεγα ότι θα είναι μία μόνιμη προσευχή προς τον Κύριό μας, όχι τυπική, αλλά ουσιαστική, αναγνωρίζοντας ότι είμαστε ελλιπείς. Όπως μας είπε ο Κύριός μας, ζητείτε πρώτα τη Βασιλεία των Ουρανών και όλα τα άλλα θα σας προσθεθούν. Θα έλεγα ότι μετά από αυτό θέλω να είναι η καρδιά μου πάντοτε πληροφορημένη ότι της λείπει και χρειάζεται πιο πολύ αγάπη. Της λείπει και χρειάζονται τα σπλάχνα του Χριστού να πάλλονται μέσα μου. Γιατί τότε η ζωή μου, οι προσευχές μου, ό,τι θέλω να γίνεται εν Χριστώ, πιστεύω ότι θα γίνεται, αδελφοί, γιατί θα το κάνει ο Κύριος, γιατί το λέει ο Λόγος του Θεού. Έχει ένα βεβαίως εδώ, το οποίο γεμίζει την καρδιά μας με ελπίδα, Είναι μια βεβαιότητα, την οποία τη λέει, δεν τη λέει άνθρωπος, αλλά το λέει ο Λόγος του Θεού. Και το ξαναδιαβάζω, «Όστις εξέρχεται και κλαίει βαστάζων σπόρων πολύτιμων, ούτως βεβαίως θέλει επιστρέψει, εν αγαλιάσει βαστάζων τα χειρόβολα αυτού». Η προσευχή μας, αδελφοί αγαπητοί, είναι να γυρίσουν, να μπουν πάλι μέσα στην Εκκλησία αυτοί οι οποίοι εχμαλωτίστηκαν, θα έλεγα δικαίως, γιατί ενώ ήξεραν, ενώ ήταν μέσα, βγήκαν. Έγινε όμως. Και τώρα πρέπει, γιατί εκείνοι έξω δεν έχουν ούτε δύναμη, ούτε και το μυαλό, το νου, τη σκέψη να ζητήσουνε. Όμως η ευθύνη για εκείνους μεταφέρεται τώρα σε εμάς, αδελφοί αγαπητοί. Πολλές φορές επαφιόμεθα στη χάρη, και είναι καλό αυτό, στην αγάπη και στο έλεος του Θεού, και είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Όμως εάν θέλουμε να επισπεύσει ο Κύριος το έργο του, το έργο της επιστροφής αυτών των εχμαλώτων, οι οποίοι μας λείπουν, αδερφοί, μέσα από την Εκκλησία, και όταν καμιά φορά καθόμαστε και κουβεντιάζουμε και θυμόμαστε πόσα αδέλφια μας ήταν ανάμεσά μας και σήμερα δεν είναι, χάσαν το δρόμο τους και ταλαιπωρούνται και κινδυνεύει η ψυχή τους. Βλέπουμε ότι είναι πολλής ο λαός, αδελφοί, και η ευθύνη τώρα είναι σε μας. Γιατί εκείνοι δεν ξέρουν. Βρίσκονται σε μια κατάσταση λίθαργου, ενώ εμείς ξέρουμε. Εμείς ακούμε το Λόγο του Θεού, ο οποίος έρχεται και καίει την καρδιά μας. Ας ζητήσουμε, αγαπητά μου αδέλφια, το πρωινό αυτό, αλλά και κάθε μέρα, Κύριε, γέμισε μας την καρδιά με τη δική σου την αγάπη. Γέμισε μας την καρδιά με τα σπλάχνα του Χριστού. Δίνε μας πάντοτε καρδία συντετριμένη, πνεύμα ταπεινού, ώστε να βρίσκουμε χάρη ενώπιόν σου, για να μπορέσουμε να απολαύσουμε αυτό τον καρπό, τον οποίο εσύ μας υπόσχεσαι. Και θα πω μια εμπειρία δική μου, την οποία την έχω ξαναπεί, ίσως κάποιος να την έχει ακούσει. Εγώ έφυγα μακριά, βγήκα από την Εκκλησία όταν ήμουν μικρό παιδί.
Και όταν επέστρεψα, μετά από πολλά χρόνια, άκουγα τους αδελφούς και λέγανε ότι η μητέρα σου προσευχότανε. Βέβαια αυτή την εμπειρία την είχα εγώ, γιατί όταν έβγηκα στον κόσμο και γυρνούσα σπίτι μου, γιατί ήταν μικρό παιδί, έβλεπα τους γονείς μου, τους έβρισκα να είναι γονατισμένοι και να προσεύχονται. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού, ε. Το ότι επέστρεψα, ξέρω πολύ καλά, δεν είναι καθόλου μα καθόλου δική μου είτε καλοσύνη, είτε ξυπνάδα, είτε εξήτηση, ε. Όχι. Αλλά είναι καθαρά οι προσευχές αυτών οι οποίοι με αγαπούσαν. Και μου έλεγαν οι αδελφοί όταν επέστρεψα ότι η μητέρα σου έλεγε πάντοτε, μας το έλεγε όσο εσύ ήσουν στον κόσμο. Εγώ το είδα το όνειρο, μου το έδειξε ο Κύριος. Κρατούσα 5 χειρόβολα στα χέρια μου και πιστεύω ότι ο Κύριος θα τον επιστρέψει το στάθι. Και με επέστρεψε. Αδελφοί, όποιος κλαίει και προσεύχεται, ο Κύριος θα απαντήσει και θα του δώσει τον καρπό τον οποίον προσμένει. Αμήν, αδελφοί.